να φαγεί θεοσεβής, από την άλλη μεριά είναι η δυστυχώς το θέλετε της Οδείας. Φοβερής λοιπόν, ο Ισχύμης δεσμεύεται με όργο, ότι αν λέει δεν φανερώσετε μπροστά στα μάτια μου το γράφει τα φύλλα που τον βρείτε, δεν θα σας είναι αρκετός ο άλλος. Γιατί ο ίδιος ο Θάνατος θα είναι λίγος για τιμωρία του φίλου. Κρεμασμένη ζωντανή θα παραδεχτείτε αυτή την αλαζονία σας. Για να μάθετε, λέει το εξής, από πού να κερδίσετε. Γιατί λέει δεν είναι καλή η κάθε χρυσή του κέρδους. Και κλείνει με ένα νομικό που συνηθίζανε να χρησιμοποιούν πολλά νομικά στον λόγο τους. Ότι από τα παράνομα γέννη να καταστρέφονται παρά να σώζονται.